Καλησπέρα σε όλα τα φιλαράκια. Ένα ξύρισμα σήμερα με πρωταγωνίστρια τη Λεπίδα και το Πινέλο. Και αυτό γιατί θα ξυριστώ για δεύτερη φορά με την Rockwell, την TAF 2. Την έχω στο νούμερο 6 στη ρύθμιση, φαίνεται νομίζω, έτσι. Αλλά πέρασα τη Λεπίδα Rockwell που έρχεται με μια πεντάδα λεπίδες. Είχα ξυριστεί μαζί της με την Kai τη Λεπίδα. Η Rockwell δεν ξέρω πόσο κοφτερή είναι, θα το δούμε σήμερα σε γένεια σχεδόν 3 ημερών. Τώρα, επειδή το Πινέλο είναι καινούριο, είναι Manchurian ασβού, θα χρησιμοποιήσω, παιδιά, μια κλασικούρα, αλλά εντάξει, όλοι ξέρετε και την ποιότητά του, τα back, έτσι. Δεν ήθελα σήμερα να ξυριστώ με κάποιο χειροποίητο σαπούνι ή κάτι πιο... Ήθελα έτσι μια ποιότητα σε όλα. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά στο pre-save. Θα δείξω και το Πινέλο φυσικά. Το έχω και μουλιάζει εδώ και κανένα 20 λεπτό το Πινέλο. Χρειάζεται, έτσι. Το pre-save μας σφίξαν οι ζέστες και δεν μπορώ καθόλου τη ζέστη. Να μαλακώσουν λίγο τα γέννη γιατί σκληρά. Και στο πρώτο ξύρισμα που έκανα μαζί της, με την Rockwell, την TAF 2, έκανα 2 περάσματα. Σήμερα, επειδή είναι ρυθμιζόμενη, θα επιχειρήσω να κάνω τρίτο, δηλαδή και την κόντρα που λέμε. Αλλά θέλω να δω, έχω μεγάλη απορία, έτσι και περιέργεια ταυτόχρονα, με την καλή την έννοια, να δω το Manchurian το Πινέλο, γιατί μέχρι Silver Tip είχα. Πόσο πιο αποδοτικό μπορεί να είναι, ας πούμε. Γιατί το Manchurian είναι από άγριο χείρο, από άγριο ασβό. Είναι μια άλλη κατηγορία γενικά. Λοιπόν, στο μπολάκι εδώ που το είχα, αφήνω λίγο νερό μέσα πάντα εγώ. Σχεδόν μισό χιλιοστό. Λοιπόν, το Πινέλο είναι αυτό, με αυτή την εξαιρετική λαβή ρητίνης, που μοιάζει με μάρμαρο. Και να το στραγγίξω. Το έχω κάνει 3 φορές, το έχω σαπουνίσει, έτσι με σαμπάν μαλλιών. Στέγνωσε, το άφησα, τώρα το μούλιασα και ξέρω εγώ. Ακόμα βγάζει τριχούλες, επειδή είναι καινούριο. Πάμε να δούμε. Τι θα δούμε. Σε στεγνό πάντα σαπούνι, έτσι. Εδώ μέσα. Το τρίχωμα έχει νερό, οπότε και πολύ μάλιστα. Δεν θα χρειαστεί να προσθέσω γιατί είναι υδαρή, οπότε θέλει δούλεμα τώρα.
Σε σχέση με το Silver Tip, μπορώ να πω, παιδιά, ότι αυτό, το Manchurian, τώρα είναι η πυκνότητα του τριχώματος, είναι η ποιότητα, δεν ξέρω. Κρατάει περισσότερο νερό το τρίχωμα. Δείτε εδώ πώς το πιέζω, ας πούμε. Ένα σκληρό σαπούνι, πώς έκανε αφρό αμέσως. Και έχει απογειωθεί και η μυρωδιά από το ταμπάκ. Πάντα φορτώνω καλά τον ασβό για 3 περάσματα, με όποιο πινέλο ασβού και να ξυριστώ. Έχει γίνει πολύ ωραίος αφρός. Φαίνεται, νομίζω. Όσο φαίνεται. Το πιέζω να γεμίσει και μέσα. Manchurian, λοιπόν. Αυτό που έλειπε από τη συλλογή μου. Τώρα με μηχανές κλείσαμε. Με πινέλα κλείσαμε. Τα καινούργια σαπούνια που πήρα και έδειξα στο unboxing. Ελπίζω να φόρτωσε και μέσα, γιατί γύρω-γύρω είναι γεμάτο. Να βάλω λίγο ό,τι έχει μέσα το μπολ. Σκληρό σαπούνι το ταμπάκ, αλλά σαν το Taylor δεν είναι. Το Taylor, παιδιά, είναι πολύ δύσκολο σαπούνι. Λοιπόν, να απλώσω για αρχή αυτό. Το pre-save έχει απορροφηθεί. Ωραία. Και πάμε να κάνουμε τον αφρισμό στο πρόσωπο. Σιγά σιγά, δεν μας κυνηγάει κανείς. Να αφήσω λίγο ό,τι έχει. Ναι. Εξαιρετική αίσθηση. Το Manchurian δεν θα πω ότι είναι καλύτερο από το Silver Tip. Θα πω ότι το καθένα είναι μια κατηγορία μόνο του. Παρόλο που είναι και τα δύο ασβού. Αυτό βέβαια είναι από άγριο ασβό, το ξαναλέω. Το ξέρετε κιόλας. Θα το ξαναπώ, παιδιά, κάποια προϊόντα τα αξίζουν τα λεφτά τους. Θα βάλω ελάχιστο νερό. Με το ταμπάκ έχω να ξυριστώ πολύ καιρό, οπότε δεν μπορώ να δοκιμάσω πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Δείτε σύσταση το σαπούνι. Απίστευτο φόρτωμα και δεν του φαινόταν, δεν το κατάλαβα εγώ. Γιατί πρώτη φορά χρησιμοποιώ Manchurian, πινέλο. Εντάξει. Τι να πω. Να ξεπλύνω λίγο τη λαβή, αν και άκρος εργονομική, εδώ έτσι, αλλά από την πίεση και το πολύ αφρό,
είναι φορτωμένο μέχρι κάτω και θα δούμε στο τέλος, στο τρίτο χέρι, θα πάρω με το χέρι ό,τι έχει, να δούμε τι θα μας δώσει. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Για ζεστάνω λεπίδα. Λοιπόν, Rockwell TAF 2 με λεπίδα Rockwell στην πρώτη της χρήση, στο νούμερο 6 ξεκινάω. Το πιο επιθετικό της. Ζεσταίνω λεπίδα και φύγαμε. Πήρα κάτι σαπούνια, παιδιά, πίμα. Ωραία. Για να δούμε. Καλή λεπίδα η Rockwell. Πρώτη φορά ξυρίζομαι με Rockwell λεπίδα. Στο πρώτο πέρασμα, παιδιά, για το δεύτερο πέρασμα, αν και θέλει λίγο ξέπλυμα ακόμα, θα τη βάλω στο 5. Για το δεύτερο, το ανάποδο. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Τελικά, το Manchurian, παιδιά, είναι μια κατηγορία μόνο του. Κυνήγι. Άγριος ασβός. Άμα δείτε πως είναι ο άγριος ασβός, εδώ είμαστε εντάξει, ο αφρός έχει την τέλεια σύσταση. Λοιπόν, να ξεπλύνω πάλι τη λαβή. Πάμε για το δεύτερο πέρασμα, στο νούμερο 5. Η λεπίδα θερίζει, δεν τη στόχα. Πολύ επιθετική. Πολύ καλή.
Ενδεχομένως θα κάνω και μια κόντρα μάλλον στο 4. Στο νούμερο 4, δηλαδή δεν την βάλω και... Έχω μια λεπίδα Κάι. Έχω κάνει 3 ξυρίσματα και είχα σκοπό να κάνω και σήμερα το τέταρτο και τελευταίο με την Κάι. Αλλά λέω ας χρησιμοποιήσω την Rockwell τη λεπίδα να βάλω και συμπεράσματα, έτσι. Άψογα. Λοιπόν, τη βάζω στο 4. Για να κάνουμε την κόντρα. Να δούμε τι έχει κρατήσει το Manchurian. Καλά, εντάξει. Πω. Καλά, και το ταμπάκ φοβερό, έτσι. Και θα έλεγα για για αυτά που προσφέρει, παιδιά, είναι πάρα πολύ οικονομικό. Δηλαδή έχει 20 ευρώ και άμα ξυρίζεις έστω και κάθε μέρα θα σου πάει 1,5 χρόνο. Το λιγότερο. Απλά επειδή εγώ αλλάζω συνέχεια σαπούνια και λόγω των βίντεο, ας πούμε, όταν έχω να δείξω κάτι καινούριο, ακόμα εδώ και 6 χρόνια που ξυρίζομαι παραδοσιακά δεν μου έχει τελειώσει κανένα σαπούνι. Το πιο πολύ χρησιμοποιημένο που έχω κάνει δοκιμές σε μηχανές και λεπίδες είναι το Πουρος, για όσοι το ξέρετε, για όσους το ξέρετε. Βγάζει πολύ δέρμα και προστατεύει καλά. Είναι από τα οικονομικά βέβαια σαπούνια, αλλά δεν τελειώνει ποτέ. Είναι στα τελειώματα και... Λοιπόν, φοβερός ο αφρός. Το πινέλο ταξίζει τα λεφτά του. Λοιπόν, ζεσταίνω λεπίδα και πάμε για τρίτο και τελευταίο πέρασμα, κόντρα, στο 4. Ξεπλύνω γιατί... Θα μπορούσα και στο 5.
Και η μηχανή βέβαια καταπληκτική, έτσι, εντάξει. Μπορώ να πω ότι με αυτή τη μηχανή βλέπετε πόσα περάσματα κάνω, έτσι. Στο νούμερο 4 είναι σαν να ξυρίζουμε με την Emule την R41. Καλό. Έτσι μου φαίνεται εμένα. Έπειτα από δοκιμές, πειράματα. Βλέπετε ότι τα περάσματα που κάνω δεν είναι τυχαία. Επειδή ξέρω το χάρτη του προσώπου, της γενιάδας μου μάλλον, εδώ ας πούμε, ακούτε. Τελικά συμπεράσματα για τη Rockwell, τη λεπίδα. Λοιπόν, καλή λεπίδα, η Rockwell, θα την κρατήσω φυσικά και για άλλο ξύρισμα, αλλά καμία σχέση με Kai, Feather, Mule, Permasharp, καμία σχέση. Είναι πιο ήπια. Πάμε να ξεπλύνουμε το πρόσωπο. Η αλήθεια είναι μου έχει λείψει το ταμπάκ. Και τώρα κάτι άκυρο, μου έχει λείψει και το προβατάκι. Το δέρμα, εντάξει, αεροδρόμιο, έτσι. Γυαλί. Μπορώ να πω θεσπέσια. Αν σε κάποια σημεία εμένα το δέρμα μου ψιλοκοκκινίζει και αυτά, δεν είναι ερεθισμοί. Είναι της στιγμής. Δηλαδή επειδή πιέζω με το χέρι και αυτό, σε 5 λεπτάκια έρχεται και είναι όπως πρέπει να είναι. Και τώρα σκέφτηκα κάτι. Θέλω να κάνω ξύρισμα με την λεπίδα την Rockwell με την R41 κάποια στιγμή.
Τέλεια. Είναι αυτό που λέω κάθε φορά όταν είναι το ξύρισμα τόσο βαθύ. Είναι λες και είναι και τώρα είναι ας πούμε φρεσκαδούρα. Είναι σαν να σ' αγγίζει ξένο σώμα που λένε. Λοιπόν, και φυσικά παιδιά, τα μπακ. Θα πάρω μια γενναία ποσότητα. Ωραίο κάψιμο, δυνατό. Το άρωμά του πάλι. Λοιπόν, αυτό ήταν. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο. Καλά ξυρίσματα σε όλους. Και τίποτα, προσέχετε τους εαυτούς σας. Τα λέμε στο επόμενο.